Ηγετική εμφάνιση Χριστόδουλου Ξηρού καλεί σε πόλεμο. Σε στελέχωση του κινήματος και πόλεμο καλεί τους συντρόφους της άκρας αριστεράς και της αναρχίας ο Χίρο Ξηρός με ηγετική εμφάνιση σε βίντεο και επιστολή του. Η μόνη λύση είναι η σύγκρουση και η ανατροπή. Όλα κατακτήθηκαν με ποταμούς αίματος. Καλώ τους συντρόφους που υιοθετούν την αντάρτικη δράση για ενότητα στην πράξη. Έχουμε πόλεμο, λέει στο βίντεο. Πήρα για άλλη μια φορά την απόφαση να βροντίξω ξανά το αντάρτικο του ΦΕ και αναφέρει στην επιστολή. Επίθεση κατά των δημοσιογράφων. Στο βίντεο, που διαρκεί 3 λεπτά και 52 δεύτερα, καταφέρεται εναντίον των μνημονίων, για τα οποία λέει ότι ευθύνονται για τη διάλυση της κοινωνίας και των υποδομών. Απευθύνει έκκληση σε όλους τους συντρόφους που υιοθετούν την αντάρτικη δράση, ελεύθερους και αιχμάλωτους, για ενότητα στην πράξη. Δεν έχουμε πλέον την πολυτέλεια να διαφωνούμε. Έχουμε πόλεμο. Και στον πόλεμο δεν κάνεις ψηλή κουβέντα. Δίνεις μάχες. Σύντροφοι της ένοπλης δράσης, ελεύθεροι και αιχμάλωτοι, στηρίξτε και πλαισιώστε το εγχείρημά μας. Βγάλτε ανακοινώσεις υποστήριξης, βοηθήστε σε επίπεδο αναλύσεων και προτάσεων. Σύντροφοι της άκρας αριστεράς και της αναρχίας, όσοι έχετε ακόμη μέσα σας το μικρόβιο της επανάστασης, ξεχάστε τις διαφορές και τις οριοθετήσεις. Δεν είναι καιρός για εσωστρέφεια και αυτοκατανάλωση. Είναι η ώρα της μάχης. Ο εχθρός είναι απέναντι και εκεί πρέπει να στραφούμε όλοι. Το βίντεο κλείνει με την φράση «Καλή αντάμωση στα γουναράδικα». Σε άλλο σημείο αναφέρει πως όλα κατακτώνται με ποταμούς αίματος και ζητεί εκδίωξη όλου του πολιτικού προσωπικού και δίμευση της περιουσίας των τραπεζών. Η επίσης σκληρή δισέλιδη επιστολή που αναρτήθηκε στο Intimedia ξεκινά με τους στίχους του Θούριου «Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή» και καταλήγει ως εξής. 14 Πρώτου 1914, Χριστόδουλος Ξηρός, ελεύθερο μέλος της 17 νη. Ο Χίρο Ξηρός ουσιαστικά προαναγγέλει την επιστροφή του στον ένοπλο αγώνα λέγοντας «Πήρα για άλλη μια φορά την απόφαση να βροντίξω ξανά το αντάρτικο του ΦΕΚΙ ενάντια σε αυτούς που μας κλέψαν την ζωή και πούλησαν τα όνειρά μας για να βγάλουν κέρδος». Παράλληλα, επιτίθεται στους δημοσιογράφους τους οποίους αποκαλεί γνωστούς κροκόδιλους, απατεώνες, φερέφωνα των δανειστών και προειδοποιεί «Μην τολμήσετε να κανιβαλίσετε τους συγγενείς μου και τα αγαπημένα μου πρόσωπα. Μη φανταστείτε ότι θα επαναλάβετε τα όργια του 2002 όταν μας είχατε όλους αιχμαλώτους. Τώρα θα λάβετε την απάντηση που σας αξίζει». Για την ώρα τους αφιερώνω έναν στίχο από το τραγούδι του Β. Παπακοσταντίνου Καραϊσκάκης «Όταν γυρίσω θα σας γαμάω». Ολόκληρη η επιστολή έχει ως εξής. Επειδή οι γνωστοί κροκόδιλοι των ΜΜΕ θα αρχίσουν τις κλάψεις για τα απολεσθέντα δικαιώματα και θα ζητάνε όπως πάντα αίμα στην αρένα, έχω να πω τα εξής. Καταρχάς, η δημοκρατία σας έχει αποθάνει πρόπολου και το εξάμβλωμα που έχει απομείνει είναι τόσο εξόφθαλμα φασιστικό που εξέχουν γύρω του οι αγγείλες της βάστικας. Μην παριστάνετε λοιπόν τους τιμητές και τους προστάτες τη στιγμή που δολοφονείτε τους νέους για 1,40 ευρώ και δεν σας καίγεται και καρφί. Όχι σε εμάς, απατεώνες των ΜΜΕ, φερέφωνα των δανειστών, δοσύλλογοι του Δέλτα Ράιχ. Είναι φυσικό η έξοδος μου να προκαλεί πανικό και τρόμο σε εσάς και σε αυτούς που υπηρετείτε, αλλά όχι στην κοινωνία και στον λαό. Είστε απέναντί μας, είστε ψανάκια αυτών που μας καταστρέψανε και αυτό είναι πλέον συνείδηση όλων. Δεν μας ξεγελάτε πια. Δεν σας σώζει τίποτα, ούτε τα νταχάου που σχεδιάζετε, ούτε οι στρατιές των μισθοφόρων. Ό,τι και να κάνετε πολύ σύντομα το ποτάμι της οργής θα φουντώσει και θα σας πνίξει. Και σας προειδοποιώ, μην τολμήσετε να κανιβαλίσετε τους συγγενείς μου και τα αγαπημένα μου πρόσωπα. Μη φανταστείτε ότι θα επαναλάβετε τα όργια του 2002 όταν μας είχατε όλους αιχμαλώτους. Τώρα θα λάβετε την απάντηση που σας αξίζει. Για την ώρα τους αφιερώνω έναν στίχο από το τραγούδι του Β. Παπακοσταντίνου Καραϊσκάκης «Όταν γυρίσω θα σας γαμάω». Το αν κατάφερα να πείσω τους θεσμότες να μου χορηγήσουν άδεια, τον θεωρώ προσωπική επιτυχία και θα τους απαντήσω με την φράση που είπε ο Τζαβέλας όταν έπεισε τον Αλή Πασά να τον αφήσει ελεύθερο. Χαίρομαι που εγέλασα έναν δόλιο. Πράξη βέβαια που πλήρωσε με την ζωή του παιδιού του, που ήταν όμηρος του Αλή Πασά. Αν ήσασταν έξυπνοι, θα μας είχατε δώσει όχι απλά άδειες αλλά και ελευθερία, όμως φυσικά δεν είστε. Τώρα την ίστατη ώρα αντί να φωνασκείτε ιστερικά, να ετοιμάζετε πιο σκληρούς νόμους και πιο σκληρή καταστολή, που δείχνει και το μέτρο της δημοκρατίας σας, καλύτερα να ετοιμάζετε την ντροπιαστική φυγή σας. Γιατί η βασιλεία σας τελείωσε και δεν το έχετε πάρει χαμπάρι. Θα μπορούσα να επαναπαυτώ στις δάφνες της προηγούμενης δράσης μου και να επαναλαμβάνω την καραμέλα της εποχής. Κάποιος πρέπει επιτέλους να κάνει κάτι.
Δεν το έπραξα. Η επιλογή μου να παραβιάσω την άδεια καταστρέφει πρώτα την δική μου πορεία. Όμως τι προοπτικές μπορεί να έχει κανείς όταν βλέπει την κοινωνία να καταρρέει, τη χώρα να καταστρέφεται και τον λαό να οδηγείται στον εξανθραποδισμό? Μέχρι πότε θα βλέπουμε εν έτη 2014 ανθρώπους να πεθαίνουν από τα μαγκάλια και να μένουμε απαθείς? Εγώ πάντως όχι. Πήρα για άλλη μια φορά την απόφαση να βροντίξω ξανά το Αντάρτικο του Φέκη ενάντια σε αυτούς που μας κλέψαν την ζωή και πούλησαν τα όνειρά μας για να βγάλουν κέρδος. Δεν θέλουμε τα ευεργετήματά σας, κρατήστε τα να φιλοδορείτε κανέναν ρουφιάνο σας. Θέλουμε δικαιώματα και θα τα κατακτήσουμε με το όπλο στο χέρι. Δεν ζητάμε χάρη από κανέναν και ειδικά από σας τους προσκυνημένους. Και καλά θα κάνετε αν ξανασυναντηθούμε, που δεν το εύχομαι, ούτε εσείς να το εύχεστε, να με σκοτώσετε, γιατί αν με πιάσετε εχμάλωτο πάλι θα ξαναφύγω για να σας πολεμήσω μέχρι σε σχάτων. Θα κλείσω με ένα κομμάτι από την πολιτική μου δήλωση αντιαπολογίας στο εφετείο, τον Νοέμβρη του 2006. Δεν είμαι σε καμιά περίπτωση αυτό που περιγράφετε, σίγουρα όμως είμαι αυτό που φοβάστε. Και θα ξαναπώ τον ίδιο στίχο από τον Προμηθέα Θεσμότη. Χτυπάτε, αλυσοδένετε το σώμα σκλάβι του διαιώνους, η ψυχή παραμένει ελεύθερη. 14 Πρώτου 1914, Χριστόδουλος Ξηρός, ελεύθερο μέλος της 17 νη Σίγμα.